Κώστας κάθεται στην τουαλέτα στις 7 και 14 το πρωί φορώντας ένα παλιό σορτσάκι γυμναστικής που έχει χρόνια. Χαζεύει την εφαρμογή επενδύσεων στο κινητό του, ενώ ο καφές του έχει ήδη αρχίσει να κρυώνει δίπλα στον νηπτήρα. Δεν περιμένει κάτι ιδιαίτερο. Τσεκάρει τον λογαριασμό του κάθε μέρα, όπως άλλοι κοιτάζουν τον καιρό. Από συνήθεια. Σήμερα όμως κάτι είναι διαφορετικό. Ο αριθμός στην οθόνη έχει ένα ψηφίο παραπάνω. Ένα κόμμα σε σημείο που χθες δεν υπήρχε. Το χαρτοφυλάκιό του μόλις ξεπέρασε το 1.000.000 ευρώ σε επενδύσεις. Το κοιτάζει για λίγα δευτερόλεπτα. Κάνει ανανέωση, γέρνει το κινητό, ξανακάνει ανανέωση, ο αριθμός μένει εκεί. Και τότε συμβαίνει κάτι περίεργο, τίποτα. Δεν βάζει τα κλάματα. Δεν παίρνει τη γυναίκα του τηλέφωνο, δεν πετάγεται όρθιος από χαρά, απλώς σκέφτεται για λίγο, οκ, και μετά σηκώνεται να πλύνει τα δόντια του. Γιατί σε λίγο έχει δουλειά. Αυτό είναι το σημείο που οι περισσότεροι δεν λένε ποτέ. Για δεκαετίες μας πουλούσαν την ιδέα ότι το να γίνεις εκατομμυριούχος είναι το τέλος της διαδρομής. Οι ταινίες, οι διαφημίσεις, ολόκληρη η κουλτούρα γύρω από τα χρήματα έχτισε την εικόνα ότι το εκατομμύριο σημαίνει ελευθερία. Πολυτέλεια. Ότι τελείωσες με το άγχος για πάντα. Το πρόβλημα είναι ότι κανείς δεν ενημέρωσε τον ορισμό. 1.000.000 πριν από 30 ή 40 χρόνια είχε εντελώς διαφορετική αγοραστική δύναμη από σήμερα. Το ίδιο ποσό τότε μπορούσε να σημαίνει πραγματικό πλούτο. Σήμερα συχνά σημαίνει ασφάλεια. Υπάρχει διαφορά. Και αυτή η διαφορά μπερδεύει πολύ κόσμο. Γιατί το να φτάσει σε 1.000.000 επενδυμένα χρήματα πλέον δεν μοιάζει πάντα με πλούτο. Μοιάζει περισσότερο με ανάσα. Σκέψου μια συνηθισμένη γειτονιά. Πολυκατοικίες, μικρά σπίτια. Ένα Toyota παρκαρισμένο. Κάποιος κατεβάζει ψώνια από το σούπερ μάρκετ. Κάποιος πηγαίνει το παιδί φροντιστήριο. Περπάτα νοητά ανάμεσα σε 100 σπίτια. Πιθανότατα αρκετοί μέσα σε αυτά να έχουν καθαρή περιουσία πάνω από 1.000.000. Δεν θα το καταλάβεις ποτέ. Δεν θα φοράνε απαραίτητα ακριβά ρολόγια. Δεν θα έχουν Ferrari. Μπορεί να οδηγούν αυτοκίνητο 15ετίας και να κοιτάζουν ακόμη προσφορές στο σούπερ μάρκετ. Γιατί ο πραγματικός πλούτος είναι συνήθως πιο αθόρυβος από όσο φανταζόμαστε. Και εδώ αρχίζει το επικίνδυνο κομμάτι. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι 1.000.000 επενδυμένα σημαίνει ότι σταματάς να δουλεύεις. Ξυπνάς όποτε θέλεις. Τα χρήματα μπαίνουν μόνα τους. Η πραγματικότητα είναι λιγότερο εντυπωσιακή. Αν ένα χαρτοφυλάκιο αποδίδει περίπου 1% σε μερίσματα, τότε μιλάμε για ποσό που μεταφράζεται σε λίγες δεκάδες ευρώ τη μέρα. Όχι πολυτέλεια. Όχι βίλες. Ούτε καν άνεση όπως τη φαντάζονται οι περισσότεροι. Και ακόμη και οι περίφημοι κανόνες συνταξιοδότησης αρχίζουν να φαίνονται μικροί όταν μπουν μέσα ενοίκια, λογαριασμοί, υγεία, φόροι και πληθωρισμός. Το χαρτοφυλάκιο φαίνεται μεγάλο. Η καθημερινότητα όχι πάντα. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι όταν φτάνουν τον στόχο νιώθουν κάτι που δεν περίμεναν ποτέ. Απογοήτευση. Όχι επειδή δεν είναι επίτευγμα, αλλά επειδή περίμεναν μεταμόρφωση. Και η μεταμόρφωση συνήθως δεν έρχεται. Υπάρχει και κάτι άλλο που σχεδόν κανείς δεν γιορτάζει. Οι φόροι. Το ποσό που βλέπεις στην εφαρμογή δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι ολόκληρο δικό σου. Υπάρχουν δομές, λογαριασμοί, εισφορές, μελλοντικές υποχρεώσεις. Η οθόνη δείχνει έναν αριθμό. Η πραγματικότητα μερικές φορές δείχνει άλλον. Δύο άνθρωποι μπορεί να έχουν ακριβώς το ίδιο χαρτοφυλάκιο και παρόλα αυτά να βρίσκονται σε εντελώς διαφορετική θέση. Οι περισσότεροι περνούν χρόνια κυνηγώντας αριθμούς, χωρίς να ξέρουν τι σημαίνουν πραγματικά αυτοί οι αριθμοί. Και μετά συμβαίνει κάτι ακόμη πιο παράξενο. Άνθρωποι με μεγάλη περιουσία συχνά δεν αισθάνονται πλούσιοι. Σκέψου το λίγο. Κάποιος πετυχαίνει το στόχο που η κοινωνία του έλεγε μια ζωή ότι είναι το όνειρο, και πάλι νιώθει πίσω. Γιατί? Γιατί ο στόχος μετακινείται. Στα 25 ίσως λες, αν είχα 20.000 στην άκρη θα ήμουν ήρεμος. Μετά γίνεται 100.000. Μετά 500.000. Μετά 1.000.000. Μετά 3.000.000. Ο άνθρωπος συνηθίζει απίστευτα γρήγορα και η νέα πραγματικότητα γίνεται φυσιολογική σχεδόν αμέσως. Το μυαλό σπάνια λέει «Τα κατάφερες». Συνήθως ρωτά «Και τώρα τι ακολουθεί?» Ακούγεται απεσιόδοξο. Αλλά υπάρχει και άλλος τρόπος να το δεις. Ίσως τα χρήματα δεν αλλάζουν τόσο πολύ την απόλαυση. Αλλάζουν την πίεση. Και αυτό είναι τεράστια διαφορά. Φαντάσου να χαλάσει ξαφνικά το αυτοκίνητο του Κώστα. 1.500 ευρώ. Η παλιά εκδοχή του κάνει μαθηματικά πανικού. Η καινούρια εκδοχή πληρώνει και συνεχίζει. Όχι επειδή το ποσό είναι μικρό, αλλά επειδή το πρόβλημα έπαψε να μοιάζει καταστροφή. Φαντάσου ένας γονιός να χρειαστεί βοήθεια. Ή να χαλάσει ο θερμοσύφωνας. Ή να υπάρξει ξαφνικό ιατρικό έξοδο. Η κουβέντα αλλάζει. Οι μικρές κρίσεις χάνουν δύναμη.
οι υπολογισμοί στις 2 το πρωί μειώνονται. Όχι ότι εξαφανίζονται. Απλώς ησυχάζουν. Και ίσως αυτό να είναι πιο κοντά στο πώς νιώθει τελικά η οικονομική ασφάλεια. Όχι γιότ. Όχι σαμπάνιες. Χώρος να αναπνεύσεις. Κάπου εκεί συμβαίνει και κάτι πραγματικά εντυπωσιακό. Ο χρόνος αρχίζει να λειτουργεί διαφορετικά. Τα πρώτα σοβαρά χρήματα συνήθως χρειάζονται χρόνια. Μερικές φορές δεκαετίες. Η αρχή είναι αργή. Γιατί κάθε ευρώ εξαρτάται από τη δουλειά σου, τις ώρες σου, τις θυσίες σου. Μετά όμως η ανατοκισμένη ανάπτυξη αρχίζει να παίρνει μπροστά. Και τα πράγματα γίνονται περίεργα. Το δεύτερο εκατομμύριο ίσως έρθει πολύ πιο γρήγορα από το πρώτο. Όχι επειδή δούλεψες περισσότερο, αλλά επειδή τα χρήματα άρχισαν να δουλεύουν μόνα τους. Για χρόνια σπρώχνεις έναν βράχο ανηφόρα. Και ξαφνικά μια μέρα αποκτά ορμή. Οι περισσότεροι δεν παρατηρούν πότε ακριβώς γίνεται αυτή η μετάβαση. Γιατί εξωτερικά δεν αλλάζει σχεδόν τίποτα. Ο άνθρωπος οδηγεί ίδιο αυτοκίνητο. Πηγαίνει στα ίδια μέρη. Ζει περίπου όπως πριν. Εσωτερικά όμως αλλάζουν πολλά. Ο φόβος μικραίνει. Οι επιλογές μεγαλώνουν. Και ίσως αυτό να είναι όλη η παρεξήγηση γύρω από τον πλούτο. Νομίζουμε ότι αγοράζει ενθουσιασμό. Συχνά αγοράζει υπομονή. Τη δυνατότητα να περιμένεις. Να πεις όχι. Να αντέξεις κρίσεις. Να μην παίρνεις αποφάσεις από πανικό. Να μην αναγκάζεσαι να πουλήσεις όταν όλοι οι άλλοι πουλάνε. Αυτό ίσως είναι μία από τις πιο πολύτιμες μορφές ελευθερίας. Οπότε ας γυρίσουμε στον Κώστα, πέρασε το 1 εκατομμύριο, έκανε ανανέωση 2 φορές. Έπλυνε τα δόντια του, έφτιαξε καφέ, πήγε δουλειά. Απάντησε σε email. Γιατί το ποσό δεν δημιούργησε νέο άνθρωπο. Αφαίρεσε λίγο από τον αόρατο φόβο που κουβαλούσε χρόνια. Αυτό άλλαξε. Και ίσως αυτό αρκεί. Ίσως η οικονομική ασφάλεια δεν έπρεπε ποτέ να μοιάζει κινηματογραφική. Ίσως η πραγματική ανταμοιβή δεν είναι η πολυτέλεια. Ίσως είναι το ότι η καθημερινή ζωή γίνεται λίγο λιγότερο εύθραυστη. Λιγότερο άγχος. Λιγότεροι νυχτερινοί υπολογισμοί. Περισσότερη αντοχή όταν κάτι πάει στραβά. Ο κόσμος δεν συνεχάρει τον Κώστα. Κανείς δεν το πρόσεξε. Το αυτοκίνητό του έμεινε ίδιο. Η ζωή του έμεινε ίδια. Μόνο ένα πράγμα άλλαξε. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια η φωνή που έλεγε «Κι αν όλα πάνε στραβά» δεν ήταν πια η πιο δυνατή φωνή μέσα στο κεφάλι του. Και ίσως αυτό να άξιζε περισσότερο από το ίδιο το εκατομμύριο.